Όλιβερ, τώρα που γίναμε φίλοι, και να μου πεις ότι είσαι με την Liverpool. Όχι. Ούτε με τη United. Ούτε με την Arsenal. Εντάξει. Deal. Deal. Ποδί. Μπράβο. Έλα. Άντε. Πέσει. Έλα να δούμε τι σημειώσαμε για σήμερα. Έλα εδώ. Έλα να δούμε τι θα πούμε στην εκπομπή. Πού πάεις? Με νομονή μου. Φιλαράκια μου, καλώς ορίσατε στο Andrea's Playbook. Επιστρέψαμε, δεύτερο επεισόδιο. Επιστρέψαμε και έχουμε έτσι πολύ καλή διάθεση. Θα σας εξηγήσω γιατί έχουμε ακόμη καλύτερη διάθεση. Γιατί στο πρώτο μας επεισόδιο ασχοληθήκαμε με Premier League. Έτσι θα συνεχίσουμε. Θα βασιστούμε κατά πολύ σήμερα στο επεισόδιο στην Premier League. Το δικαιολογούν και τα παιχνίδια που είχαμε. Και επίσης το δικαιολογεί το γεγονός ότι, όπως σας έχω ξαναπεί, είμαι φαν της Manchester City, αλλά πριν 2 εβδομάδες είχα νεύρα με την ομάδα μου, τα οποία νεύρα, όπως αντιλαμβάνεστε, μου έχουν περάσει. Νιώθω πολύ καλύτερα και μπορώ να εκφραστώ ελεύθερα, γιατί έχει κάνει κάποια πράγματα, έτσι, ο Guardiola και οι υπόλοιποι, που με έχουν χαροποιήσει. Νομίζω είμαι η μόνη οπαδός της City στην Κύπρο και στην Ελλάδα δεν νομίζω να υπάρχουν πάρα πολλοί. Και νομίζω μόνο εγώ είμαι χαρούμενη σε αυτόν τον απόϊχον της 11ης Match Day στην Premier League, αλλά δεν πειράζει καθόλου. Είμαστε εδώ για να μοιραστούμε σκέψεις και εντυπώσεις και για τη City, αλλά και για την Arsenal και τις υπόλοιπες ομάδες. Σήμερα έχουμε ετοιμάσει πάρα πολλά πράγματα. Θα σχολιάσουμε τι έγινε φυσικά στο Etihad ανάμεσα σε City και Liverpool. Πώς άλλαξαν έτσι κάπως τα δεδομένα στο βαθμολογία με την Arsenal που έμεινε στο 2-2 με την Sunderland και ο φίλος μου ο Όλιβερ, ο οποίος είναι ο νέος μου συμπαρουσιαστής. Έλα Όλιβερ, να πεις ένα γεια. Ξέρω τι θέλει ο Όλιβερ αυτή τη στιγμή. Θα του δώσω αυτό που θέλει για να παραμείνει στην παρέα μας. Λοιπόν, Όλιβερ νομίζω με τη City, άρα είμαστε 2 οι φίλοι αυτής της ομάδας. Deal. Deal. Ποδί. Ανέβασα και στο Instagram με αφορμή τα 1000 παιχνίδια του Pep στην Premier League. Αν είναι ο καλύτερος προπονητής ever, θα πω στο τέλος τι απαντήσατε και τι στείλατε. Και έβαλα σας και έναν quote έτσι, που έγραψε μια εκπομπή της Αγγλίας για τον Doku, που εγώ το λέω Doku είναι Doku, whatever, όπως συνήθιζε ο καθένας. Αν είναι η παρουσία του στο derby με την Liverpool η καλύτερη από extreme, μία από τις καλύτερες από extreme στην Premier League, θα σας πω σε λίγο τι απαντήσατε. Βασικά, ένας μόνον διαφώνησε και σίγουρα πρέπει να είναι φαν της Liverpool, οπότε δεν το παίρνω προσωπικά, το όχι, το μοναδικό όχι που έπιασα στο poll. Λοιπόν, οπότε κάπως έτσι θα πάμε σήμερα. Θα έχουμε και κάποια στατιστικά τα οποία έχουμε μαζέψει για τις ομάδες και τα παιχνίδια που έγιναν και θα έχουμε και κάποια highlights από την 11η Match Day. Οπότε για να ξεκινήσουμε, πάμε να θυμηθούμε λίγο πώς διαμορφώνονται τα πράγματα στη βαθμολογία. Arsenal μετά το Χ στους 26 πλησίασε στους 4 βαθμούς η City και στους 20 η Chelsea. Ξεκάθαρα είναι μάχη για 3. Ξέρουμε ποιοι είναι οι 3. Σίγουρα σε αυτές τις 3 δεν είναι φίλοι μου, sorry, η Liverpool που εντάξει, η κρίση έχει μεγαλώσει και έχει προχωρήσει στην ομάδα. Θα τα πούμε λίγο πιο αναλυτικά. Οπότε πάμε να ξεκινήσουμε από το παιχνίδι το συγκεκριμένο που είχαμε. Να πούμε ότι πανηγύρισαν με τον καλύτερο τρόπο τα 1000 παιχνίδια του Guardiola και ο ίδιος είπε ότι ξύπνησε μία φλόγα στην ομάδα, την οποία εμείς είδαμε αυτήν τη φλόγα. Αρχικά ο λόγος που ξεγύμνωσε ουσιαστικά ο Guardiola την Liverpool, βγήκαν έξω όλες τις ή αδυναμίες που τις γνωρίζαμε, οι παθογένειες που είχε μέσα στη σεζόν. Απλά ίσως πολλοί να περίμεναν λίγο παραπάνω αντίσταση, ίσως να μην περίμεναν ότι η City θα έκανε ίσως το καλύτερο της παιχνίδι. Ντόκου αποκάλυψη εννοείται το καλύτερο του παιχνίδι του ίδιου. Πάμε και στην τακτική προσέγγιση που είχε ο Guardiola στο παιχνίδι, που θυμήθηκε ότι είναι ένας top προπονητής, που εδώ και καιρό περιμένουμε να το θυμηθεί. Τι έκανε, γέμισε το κέντρο του με 4 παίχτες, Μπερνάντο, Γκονζάλες, Φόντεν και Τσέρκι, και ανάγκασε ουσιαστικά τη Liverpool να κλείσει προς τα μέσα, αφήνοντας χώρους στα άκρα, από όπου και χτύπησε
Η ομάδα της City και ο Ντόκου που ήταν εκπληκτικός, θα του πάλι μια φορά τον MVP, ήταν εξαιρετικός. 3,5 χρόνια νομίζω περιμέναμε για να δούμε αυτή την εμφάνιση. Αν και όταν ήρθε τέλος πάντων, όλοι έλεγαν ότι θα είναι και kind of wonder kid κτλ. Λοιπόν, κάπως έτσι το προσέγγισε το παιχνίδι ο προπονητής της City. Και θα βγει και ένα γράφημα που δείχνει ακριβώς τις κινήσεις που έκαναν οι παίχτες μπροστά από τη Liverpool, οι γηπεδούχοι, για να αντιληφθείτε λίγο καλύτερα αυτό που σας περιγράφω με το βραχικύκλωμα εκεί στο κέντρο και τα άκρα που έμειναν έτσι πιο ανοιχτά για να μπορεί να κινείται από εκεί η ομάδα της City. Αντέδρασε η Liverpool. Ο Σλότ έκανε κάποιες αλλαγές μετά το ημίχρονο, προσπάθησε να δημιουργήσει κτλ. Αλλά το γκολ του Ντοκού αποτελείωσε βασικά τη Liverpool και έκλεισε το παιχνίδι. Ο Γκάρι Νέβιλ είπε χτες ότι δεν τον πείθει η City ότι μπορεί να διεκδικήσει τον τίτλο. Εδώ θα είμαστε και θα τα ξαναπούμε. Θέλει να δει την πορεία της τους επόμενους 6 μήνες. Μεταξύ του επόμενους 6 μήνες, όλες τις ομάδες θα δούμε την πορεία τους, ενώ τι περιμένει. 6 μήνες σχεδόν τελειώσαμε το πρωτάθλημα. Οκ, whatever. Θεωρεί την Arsenal το πρώτο φαβορί και την καλύτερη ομάδα, δεν διαφωνούμε σε αυτό. Αλλά τι είπε προς το τέλος που αναιρεί την πρώτη του κουβέντα? Ότι αν ήμουν η Arsenal δεν θα ήθελα τη City και τον Guardiola να νιώθω την ανάσα του στον ώμο μου και να με κυνηγάνε στη μάχη του τίτλου. Ουσιαστικά δείχνει και τη δυναμική που φαίνεται να ξανααποκτά η City στο κόλπο του τίτλου, χωρίς να θέλω να λέω μεγάλες κουβέντες, γιατί μπορεί σε 2 εβδομάδες να είμαστε εδώ και να είμαι πάλι νευριασμένη με την ομάδα μου και να μην θέλω να τη σχολιάσω. Αλλά νομίζω ότι μετά από τέτοια εμφάνιση και τέτοιο αποτέλεσμα, νίκη statement θα την πω, αν δεν μπορέσουν να χτίσουν πάνω σε αυτόν, τότε η σεζόν πάλι δεν θα πάει όπως πρέπει να πάει. Τώρα θέλω να σας πω ότι σύμφωνα με τις πιθανότητες, βάσει των αποδόσεων που έχει η Μπέτον Αλφα από το ξεκίνημα της σεζόν μέχρι στιγμής, γιατί ήθελα να δω πώς άλλαξαν τα δεδομένα και για Arsenal και για City και για Liverpool όσον αφορά τις πιθανότητες τους να πάρουν τον τίτλο, που αντικατοπτρίζει όλα αυτά που βλέπουμε και στο γήπεδο. Η Arsenal, οι πιθανότητες της για να πάρει το πρωτάθλημα, σύμφωνα με τα όσα βγήκαν τον Ιούλιο το καλοκαίρι, ήταν στο 26%. Σήμερα που μιλούμε, έχει ανέβει στο 57%. Κάτι παραπάνω από διπλάσιο, που εννοείται βγάζει νόημα πάρα πολύ με την πορεία της Arsenal και το που βρίσκεται βαθμολογικά, παρόλο την απώλεια βαθμών και την ισοπαλία με την Sunderland. Η Liverpool, τώρα αξίζει να το πω, υπάρχει λόγος να το πω, τον Ιούλιο ήταν στο 32, αναμενόμενο, ήρθε να υπερασπιστεί τον τίτλο της, έκανε μεταγραφές 500 εκατομμύρια, έκανε κτλ. Δεν βγήκε τίποτα από όλα αυτά. Ήταν στο 32, ήταν το πιο ψηλό και σήμερα έχει πέσει στο 8%. Τραγικό, πολύ τραγικό για την Liverpool, που το τελευταίο που την απασχολεί τώρα είναι προφανώς τι πιθανότητες έχει για τον τίτλο, που προφανώς δεν στοχεύει τον τίτλο. Και ο ίδιος ο Σλότ εντωμεταξύ είπε ότι ας μην κρυβόμαστε πίσω από το δάχτυλο μας, δεν στοχεύουμε τον τίτλο. Εντάξει, προφανώς είπε ότι βλέπουμε παιχνίδι με παιχνίδι, είναι πολλά τα προβλήματα που το τελευταίο πράγμα που θα μπορούσαν να πούν ή πραγματικά να σκεφτούν ήταν τη μάχη για το πρωτάθλημα. Και για να καταλήξουμε στη City, που θα είναι και το topic μας για σήμερα, όπως έχετε καταλάβει, τέλος Σεπτέμβρη είχε maximum probability στο 12% για τον τίτλο, σήμερα έχει 28%. Δεν είμαι happy με το 28%, δεν είμαι happy. Εγώ βλέπω όμως την αύξηση, αυτό με ικανοποιεί και σίγουρα θα πρέπει να δούμε πώς θα κυλήσουν οι επόμενες αγωνιστικές. Εντάξει, τα αρνητικά για τη Liverpool, για ό,τι έχει απομείνει για φέτος, είναι ότι όταν έρχεσαι και έχεις ένα με πολύ κακή εμφάνιση, ένα πολύ κακό αποτέλεσμα, το οποίο έρχεται να συμπληρώσει όλα τα υπόλοιπα, γιατί σίγουρα να χάσει ένα derby, it's fine, είναι μέσα στο πρόγραμμα, είναι συνδυασμός με όλα τα υπόλοιπα, παρά την παρέθεση με τη Real στο Champions League, είναι ότι μεσολαβεί τώρα τον break των εθνικών ομάδων. Όταν έχεις έναν τέτοιο κακό απόϊχο με όλα αυτά και μεσολαβεί το break, έχεις μπροστά σου σχεδόν 1,5 εβδομάδα να σκέφτεσαι τι έγινε στο τελευταίο παιχνίδι, που νομίζω τον Σλότ και τους υπόλοιπους δεν θα τους βοηθήσει πάρα πολύ ψυχολογικά, γιατί είναι αυτό που λένε και οι ίδιοι ποδοσφαιριστές. Θες να έρθει αμέσως μετά έναν άλλο παιχνίδι, να επικεντρωθείς εκεί. Αν πας και καλά, κατευθείαν θα σβήσεις την απογοητεύση και τις κακές σκέψεις που ήρθαν από την αποτυχία. Αυτό δεν θα γίνει στην περίπτωση της Liverpool. Και για να κλείσω αυτό με τις πιθανότητες και τις αποδόσεις που έχουμε βασισμένες με την Μπέτον Αλφα, ακάθεκτος ο Χάλαντ, 14 γκολ σε 11 αγωνιστικές. Ξύπνησε ο Χάλαντ. Είναι πρώτο σκόρερ, έχει 80% πιθανότητες για να είναι
για να αναδειχθεί στο τέλος της χρονιάς πρώτο σκόρερ. Η διαφορά με τον δεύτερο θειάκο της Bradford είναι τεράστια. Ο παίκτης της Bradford είναι στο 4%. Νομίζω έχει ξεκαθαρίσει αρκετά για τον πρώτο σκόρερ. Πρέπει να γίνει κάτι συγκλονιστικό. Δεν είναι στο 100%. Εντάξει, δεν μπορούσε να είναι απολύτω ή δεν θα μπορούσε να είναι πιο ψηλό, γιατί υπάρχει το ενδεχόμενο τραυματισμού, να συμβεί κάτι κτλ. Λοιπόν, και μέχρι στιγμής φέτος έχει 1,33 γκολ μέσο όρο αναπαιχνίδι και είναι πιο παραγωγική του χρονιά από τη μέρα που ήρθε στη City. Το είχε και την πρώτη χρονιά το συγκεκριμένο στατιστικό, που ολοκλήρωσε τη χρονιά, αλλά μέχρι στιγμής είναι η πιο παραγωγική του χρονιά με τον goal involvement 1,42 αναπαιχνίδι. Είναι στα καλύτερα του. Είχε μπει κιόλας ο Guardiola πριν 2-3 εβδομάδες ότι δεν μπορώ να βασίζομαι μόνο πάνω στον Haaland, δεν μπορεί να είναι όλο το παιχνίδι πάνω στον Erling, να τα περιμένουμε όλα από αυτόν. Εντάξει, σιγά σιγά και ο ίδιος νομίζω βρήκε λίγο παραπάνω τους ρόλους μέσα στην ομάδα, πώς να το μοιράζει τακτικά. Και φτάνουμε και στην αποκάλυψη του Ντοκού, λοιπόν, ο οποίος ήταν μαγικός, έγραψε εξαιρετικά στατιστικά, ειδικότερα κόντρα στην Liverpool. Είπα και πριν στο pool που βάλαμε, αν ήταν μία από τις καλύτερες εμφανίσεις από Winger στην Premier League, σχεδόν όλοι απάντησαν ναι. Τον εκθιάζουν όλη μέρα, όλη νύχτα, εδώ και 2 μέρες, 3. Το θέμα είναι να μπορέσει να έχει διάρκεια και να επαναλάβει μια τέτοια εμφάνιση. Είπε μετά στο τέλος ο Guardiola ότι ξέρω ότι δεν θα σκοράρει, δεν είναι παίχτης που σκοράρει, είναι παίχτης που θα κάνει άλλα πράγματα. Είναι εκπληκτικός στο ένας εναντίον ενός, η ευφυΐα του εκείνη την ώρα με την μπάλα στα πόδια, οι τοποθετήσεις του, έχει άλλα καλά στοιχεία. Εντάξει, το καλό θα ήταν να μπορούσε να σκοράρει κιόλας, αλλά θα βρει άλλον τρόπο να τον εκμεταλλευτεί και να τον χρησιμοποιήσει όπως πρέπει. Μετά ο ίδιος σε συνέντευξη είπε ότι η πιο μικρός ελαιάν του παίξει λίγο πιο απλά, μην κουράζει την μπάλα, μην τεμπλάρει τόσο πολύ. Και όταν μεγάλωσε σιγά σιγά και είδαν ότι είχε έναν ιδιαίτερο στυλ παιχνιδιού, τον άφησαν να παίζει όπως θέλει, λίγο πιο ελεύθερα και αυτόν καθιερώθηκε. Να σας πω τώρα ότι είχε στο παιχνίδι με τη Liverpool 10 συν τρίπλες, συν 10 κερδισμένες μονομαχίες, πάνω από 3 δημιουργίες και σουτ στον στόχο. Αυτά τα στατιστικά, αυτά τα νούμερα, είναι ο πρώτος παίκτης που τα έχει μετά τον Hazard το 2019 σε αγώνα Premier League. Βασικά ήταν ένα εκπληκτικό βράδυ για τη City. Το θέμα είναι να μπορεί να έχει συνέχεια όλο αυτό. Θα δούμε και το πρόγραμμα της σε λίγο. Εντάξει, τον Bradley τον έφερε σε δύσκολη θέση, ο Ντοκού, τον εξέθεσε κάπως. Η αλήθεια είναι αυτή. 55 τρίπλες απέναντι στη Liverpool από πέρσι ο Ντοκού. 16 περισσότερες από οποιοδήποτε άλλο παίχτη κόντρα σε οποιαδήποτε άλλη ομάδα. Και νομίζω ότι ο συγκεκριμένος παίχτης εκφράζει και λίγο το στυλ παιχνιδιού του Guardiola. Παρά του άρεσαν οι εκρηκτικοί έξτρεμ στην ομάδα του. Ήρθε αυτός ο ποδοσφαιριστής που είχε ακουστεί ότι είναι πολύ καλός κτλ. Ένα νέο ταλέντο. Να δούμε αν θα βρει σταθερότητα φέτος. Το Andreas Playbook είναι powered by Beton Alpha, που δεν είναι απλά χορηγός της εκπομπής μας, είναι και συμπαίχτης μας, είναι κομμάτι της ομάδας μας. Κάθε Τρίτη με τον κωδικό Tuesday έχετε 3 ευρώ μπόνους χωρίς κατάθεση, ενώ μένετε μαζί μας, μένετε connected με το Andreas Playbook, γιατί με τον κωδικό που είναι η ονομασία του καναλιού θα έχετε κάποια extra offers, τα οποία θα σας τα πούμε στη συνέχεια, γι' αυτό μην το χάσετε. Πάμε και λίγο στη Liverpool, νομίζω φτάνει με τη City. 8 βαθμούς πίσω από την κορυφή, με παίχτες και εμφανίσεις να προβληματίζουν. Βυθίζεται στην αβεβαιότητα, βυθίζεται σε αυτήν την κρίση που περνάει εδώ και αρκετόν καιρό. Είναι πολλά τα θέματα που πρέπει να λύσει ο Σλότ. Πέρα από αυτό που ανέφερα πριν και με τον break, που εντάξει αυτό είναι το πιο μικρό, είναι και θέμα προσωπικότητων. Δηλαδή, πολλοί κόσμοι σου λέει ότι εγώ δεν είμαι υπέρ του να μαζεύει πολλά μεγάλα ονόματα ή πολλούς παίχτες οι οποίοι θέλουν να είναι οι main characters σε μια ομάδα. Πέρσι ήταν ο Σαλάχ ο main character, ήταν και ο Van Dijk που ήταν κοντά, είναι και φέτος. Φέτος όμως ήρθαν και άλλοι παίχτες οι οποίοι θέλουν να έχουν αυτόν τον ρόλο. Είναι ο Wirtz, είναι ο Isak. Κάπου λίγο με τα εγώ, με το ένα, με το άλλο, κάπου έχει γίνει μια διαχείριση που θέλει έναν άλλον τρόπο προσέγγισης και από τον προπονητή. Υπάρχουν και οι παίχτες οι οποίοι ήρθαν και δεν μπορούν να βοηθήσουν όπως ήταν το αναμενόμενο και για τον λόγο που ήρθαν, δαπανήθηκαν πάρα πολλά λεφτά για αυτούς τους ποδοσφαιριστές. Εντάξει, ο Ισακ νομίζω είχε και αρκετούς τραυματισμούς, έχασε και αρκετά παιχνίδια, αλλά θα στα δω στην περίπτωση του Wirtz. Το από πού να ξεκινήσω. Να ξεκινήσω από την κατακραυγή που δέχτηκε. Ήταν ένα κείμενο, θα σας το διαβάσω, το οποίο το είδα πριν από λίγο, πριν ξεκινήσουμε, για το King και Neville.
Τον έβαλα στον τοίχο τον Βίρτς. Είπαν ότι φαινόταν σαν ένα μικρό παιδάκι μέσα στο γήπεδο, στο παιχνίδι με τη City. Εντάξει, 22 χρονών είναι. Είναι μια μεγάλη αλλαγή. Έχει φύγει από τη Γερμανία που ήταν πολύ δυνατός. Μαζί με Τσάβι Αλόνσο, εκεί ουσιαστικά έγινε γνωστός. Είχε πολύ καλές χρονιές και γι' αυτό και εξασφάλισε τον ερχόμον του στην Λίβερπουλ. Να σας πω και πώς κόστισε 125 εκατομμύρια η μετακίνηση του στους Reds. Και είπαν ότι τέλος πάντων δεν έπεισε καθόλου και τον είπαν ότι φαινόταν και ένα μικρό παιδάκι στο χορτάρι. Εντάξει, βαριές κατηγορίες. Όλοι ξέρουν ποιος είναι, έχει ποιότητα, ξέρουν τι μπορεί να κάνει στο παιχνίδι. Δεν έχει καταφέρει καθόλου να ενταχθεί στην ομάδα. Να πούμε ότι μέχρι στιγμής έχει 0 στη δημιουργία, 0 στο σκοράρισμα. Τα χειρότερα στατιστικά μάλλον της καριέρας του. Πέρσι τέτοια εποχή, στη Γερμανία, όπως και να έχει, είχε 4 γκολ και 3 assist στην Bundesliga. Αρκετή μεγάλη διαφορά από το 0. Εντάξει, οκ. Άλλες περιστάσεις, άλλη κατάσταση. Μετριότητα ήταν η Λίβερπουλ, τον είχε καταπιεί και αυτόν η μετριότητα. Ξέρουν ποιες είναι οι δυνατότητες τους. Όλοι θέλουν να τον στηρίξει η Λίβερπουλ, το παιδί μου, να μην τον φάει και αυτόν η Μαρμάγκα. Αλλά εντάξει, πρέπει και αυτός να ξεκινήσει να αποδεικνύει πράγματα, όλες οι μεταγραφές κυρίως της Λίβερπουλ. Πάμε και στο δώρο της Arsenal που μας έκανε εμάς, τους φίλους της City. Είχαμε το 2-2 με την Sunderland. Δεν θα πω ότι ήταν εκτός προγράμματος αυτή η απώλεια βαθμών, γιατί κάποτε πρέπει να χάσει βαθμούς και η Arsenal. Δεν μπορεί να πάει σερί στο σερί μέχρι τον Μάιο να βγει πρωταθλήτρια με έτσι των 48 παιχνίδια. Το θέμα είναι πότε θα κάνει την κοιλιά της η Arsenal και αν θα συγχρονιστεί αυτή η περίοδος που προφανώς θα έρθει, η λογική λέει, μαζί με την άνοδο της City. Δηλαδή, εγώ εκεί το περιμένω κάπως να γίνει μεγάλη μάχη, που το έχουμε ξαναδεί νομίζω και στο παρελθόν. Λοιπόν, πρώτη ήττα για τους κανονιέριδες μετά από 13 παιχνίδια. Η τελευταία της Arsenal ήττα, το τραγικό της υπόθεσης, ήταν από την Liverpool, 31 Αυγούστου νομίζω. Νομίζω ότι έφυγε και κορυφή, εντάξει, στο ξεκίνημα του πρωταθλήματος η Liverpool, ξανά στην κορυφή κτλ. Πόσο αλλάζουν τα πράγματα σε 2 μήνες. Πρώτο παιχνίδι που δέχεται μετά από 9 παιχνίδια, 812 λεπτά άντεξε η Arsenal να δει τα δίχτυα της, βασικά να δει το clean sheet να μην υπάρχει πια. Η Sunderland είναι αίτητη στα 5 εντός έδρας παιχνίδια της. Είναι τέταρτη στη βαθμολογία, έχει 19 βαθμούς, ομάδα η οποία ήρθε από την Championship. Τρομερή η πορεία της, πολύ εντυπωσιακό αυτό που γίνεται στη Sunderland. Δείχνει η ομάδα με τσαγανό και ο τρόπος που ήρθε και η ισοφάριση και το αποτέλεσμα. Απλά για να δούμε λίγο τι γίνεται στην Αγγλία. Ήρθε η ομάδα από την Championship και έκοψε βαθμούς της Arsenal. Έχει το απολύτω, έχει το αίτητο εντός έδρας. Εντάξει, το θέμα είναι μέχρι που μπορεί να αντέξει και αν θα αντέξει στις τετράδες κτλ. Αλλά πολλά καλό από Sunderland. Δεν το περίμενε νομίζω κανείς όταν ήρθε πίσω στην Premier League. Μετά από 8 χρόνια κιόλας επέστρεψα. Ξεχάσαν και πώς είναι να παίζεις στην Premier League τόσα χρόνια που λοιπόν. Νομίζω στα δικά μας δεδομένα στην Κύπρο δεν ξέρω αν μπορεί να γίνει κάτι παρόμοιο. Άσθετες ομάδες των επενδυτών. Μιλώ για κάτι πιο normal που ακόμα και οι ομάδες των επενδυτών, αν εξαιρέσεις τον Άρη, δεν ξαναγίνει έτσι. Στο project της Πάφου χρειαστήκαν πολλά παραπάνω χρόνια να έρθουν αποτελέσματα και πολύ καλές θέσεις. Η Sunderland έχει σκοράρει 5 φορές μετά το 90 στην Premier League φέτος, περισσότερες από οποιαδήποτε άλλη ομάδα προφανώς, και άλλοι θα κάνουν κάτι τέτοιο. Θυμίζουμε τον γκολ ότι μπήκε στο 95-94, δεν κάνω λάθος. Να το δω μήπως και είμαι λάθος που δεν είμαι, στο 94, σωστό. Απλά δείχνει ομάδα η οποία δεν τα παρατά. Δηλαδή, σαν να το λέμε, έχει μέταλλο, να πούμε, πρωταθλητή για παράδειγμα, που αρνείται να χάσει μια ομάδα, που συνήθως είναι οι μεγάλες ομάδες, το έχει η Sunderland. Μπράβο τους, πολύ καλή. Απογοήτευση, είπε ο Αρτέτα, προφανώς. Εντάξει, Αρτέτα κάποτε θα έβλεπε το σερί σου να σταματά και είναι και ισοπαλία, δεν ήταν καν ήττα, οπότε καλά είσαι. Όσον αφορά τώρα τη United, 2-2 με την Tottenham, δεν θα κουρευτεί ο φίλος που είπαμε την άλλη φορά, που έχει αφήσει τα μαλλιά του για 5 σερινίκες της United. Δεν παίζει. Δεν υπάρχει τύχη για αυτόν. Η United τώρα έχει θέση. Μισό λεπτό, γιατί δεν θυμούμαι τη θέση της United. Έχουμε να παρακολουθούμε μόνο τους όσους είναι μπροστά από πάνω μας, όχι από κάτω. Λοιπόν, United, όσους έχει η Liverpool.
7η-8η, 18 βαθμούς United και Liverpool. Μεγάλη επιτυχία. Και η Tottenham στην 5η θέση με ένα βαθμό κάτω από τη Sunderland. Εντάξει, μεγάλο ερωτηματικό για τη Sunderland είναι η διάρκεια που μπορεί να δείξει σε όλο αυτό. Και νομίζω κλείνουμε το τι έγινε με τα σημαντικά τις ομάδες στην Premier League. Να πάμε να δούμε τι λένε και τα stats and facts μας. Και μετά από αυτό το πολύ ωραίο ηχητικό τραγουδάκι που παίζει ως γέφυρα για τα stats and facts, έπιασα και το tablet μου γιατί σοβαρεύει η κατάσταση. Γιατί η Liverpool έχει 5 ήττες σε 11 αγώνες. Τις περισσότερες για πρωταθλήτρια από το 16-17. Νομίζω η Leicester έχει ξανακάνει κάτι παρόμοιο. Τελευταία 10 παιχνίδια έχασε τα 7 σε όλες τις διοργανώσεις. Τα στατιστικά της Liverpool είναι... Ακόμα και εγώ στεναχωριέμαι που τα λέω. Η Liverpool είναι η πρώτη πρωταθλήτρια της Premier League που δέχεται 17 γκολ στα πρώτα 11 παιχνίδια. Ρεκόρ το οποίο το έχει ξανακάνει η ίδια το 2020-2021. Είχε το ίδιο αρνητικό ρεκόρ, δηλαδή κάνει ένα αρνητικό ρεκόρ η Liverpool και πάει το καταρρίπτει η ίδια για τον εαυτό της. Θα πάμε μπροστά. Λοιπόν, από τον περασμένο Μάρτιο η Liverpool τα παιχνίδια του Champions League που έδωσε έχασε σχεδόν τα μισά, 40%. Άρα μήπως κάπου αλλού είναι το πρόβλημα. Η City που έχει θέμα να μην της δώσουν πέναλτι και να παίζει με τη Liverpool, δεν μπορεί. Τα παιδιά δεν μπορούν. Γιατί είμαι και αντικειμενική. 4 από τα 5 τελευταία πέναλτι της απέναντι στη Liverpool τα έχασε. Haaland, Gundogan, De Bruyne και Mahrez. Να πεις ότι και παίχτες οι οποίοι δεν... Εντάξει, ένας καλύτερος από τον άλλον. Πάμε και στο Haaland, που βγήκε έτσι και γίνει γνωστό έναν πολύ ωραίο στατιστικό. Ο Haaland φέτος δεν έχει βγει ούτε μία φορά offside. Συνολικά, στην Premier League έχει βγει τα τελευταία 3,5 χρόνια. Είδες, κάτι αν είπα για τον Ντοκού πριν για 3,5, έκανα λάθος. Τον έχω μπερδέψει με τον Haaland. Ο Haaland είναι 3,5 χρόνια στην Premier. 18 φορές offside. Και τον ρώτησαν, ρε φίλε, πώς γίνεται, πώς κτλ. Λέει ο ίδιος, το δουλεύω στην προπόνηση, να μην είμαι offside, νευριάζει πάρα πολλά να βγαίνει offside, φαίνεται. Και είπε ότι το VAR τον έχει βοηθήσει πάρα πολύ σε αυτή την προσπάθεια που κάνει. Τώρα να είσαι for, να σου κρατήσει το σαν goal, να έχεις χάσει άλλα πόσα και να μην βγαίνεις offside, είδατε, πολύ καλός, πάρα πολύ καλός. Και να πω ακόμα κάτι για τον Haaland. Μετά τον γκολ του με την Dortmund στο Champions League, έγινε ο πρώτος παίχτης στην ιστορία της ανώτερης διασυλλογικής διοργάνωσης που σκοράρει σε 5 σερί παιχνίδια με 3 διαφορετικά κλαμπ. City, Dortmund, εντάξει, City τώρα, Dortmund τον Μάρτιο του 2021 και Salzburg τον Νοέμβριο του 2019. Erling Haaland, τα στατιστικά είναι για σένα και τα ρεκόρ είναι για να τα σπάς. Αγαπημένος μου παίχτης, έχω και φανέλα του, θα έπρεπε κανονικά να είναι εδώ στον ναό. Κάπου την έχω χάσει, δεν ξέρω πού είναι η φανέλα του Haaland, θα τη βρω. Και όταν θα πλησιάσει κι άλλο την κορυφή, θα έρθουν ντυμένοι μασκότ της City, Haaland, κάτι θα το βρω πώς θα έρθουν ντυμένοι. Συνεχίζω με Ντόκου το λένε στην Αγγλία. Εγώ τον έχω μάθει Ντόκου. Είναι λίγο δύσκολο να το αλλάξω. Θα το συνηθίσω. Λοιπόν, εξελίσσεται ο Ντόκου από το ρόλο του καθαρού ντριμπλέρ σε κάτι παραπάνω. Έχει 3,5 expected assist ανά παιχνίδι και δημιούργησε 12 ευκαιρίες σε ένα παιχνίδι μόνο από open play και δείχνει έτσι την πολύ σημαντική του συμβολή στο δημιουργικό κομμάτι και γενικότερα διανύει μια πιο δημιουργική περίοδο και αυτόν πρέπει να εξελίξει ο Guardiola μαζί με τον Ντοκού. Έχει 27 πετυχημένες τρίπλες και 63 προωθημένες ενέργειες με την μπάλα. Είναι ουσιαστικά ένας από τους πιο άμεσους εξτρέμ της Premier League σε αυτόν το κομμάτι, όπως είναι φέτος οι παρουσίες του. Τι να σας πω, 8 στις 14 επιτυχημένες τρίπλες, 22 επαφές μέσα στην περιοχή, σε ένα και μόνο παιχνίδι να αποδεικνύουν τη δυναμική του και το τι μπορεί να κάνει με την μπάλα στα πόδια. Και έχει και μέσο όρο πάνω από 4 επαφές στην περιοχή ανά 90 λεπτό. Έχει βελτιώσει την τακτική του πειθαρχία, τοποθετεί τον εαυτόν του ακόμη πιο κοντά στην αντίπαλη περιοχή. Είναι πράγματα τα οποία φυσικά οι αναλυτές της City τα ξέρουν καλύτερα και τα έχουν βελτιώσει. Πάμε να δούμε και τα highlights της 11ης match day που δίνουμε βραβείο. Στον γκολ της αγωνιστικής, Ντόκου, νομίζω κουραστήκατε να ακούτε να λέω το όνομα του.
παίρνει το βραβείο του καλύτερου γκολ για αυτήν την αγωνιστική. Καλύτερη εμφάνιση Dan Ballard της Sunderland. Και πώς να μην δώσουμε το βραβείο στο συγκεκριμένο ποδοσφαιριστή. Είχε γκολ, assist και σωτήριο tackling στο φινάλε του παιχνιδιού. Ήταν αυτός που άνοιξε το σκορ με δυνατό shoot. Έδωσε την assist στο 2-2 στις καθυστερήσεις. Και σαν να μην έφταναν όλα αυτά που έκανε, πήγε και έκανε στο 97 μια σωτηρία επέμβαση. Πλόκ ουσιαστικά πάνω στη γραμμή, στη φάση του Μερίνο. Και ο προπονητής του είπε ότι ουσιαστικά αυτός ο παίχτης δείχνει την νοοτροπία της ομάδας. Αυτό που ήθελα να σας πω και πριν. Αυταπάρνηση, πάθος, μέχρι το τελευταίο σφύριγμα. Οπότε η δική του παρουσία λέει ότι αντιπροσωπεύει το way of thinking και τον τρόπο που κάνουν approach το παιχνίδι. Άρα του δίνουμε το βραβείο της καλύτερης εμφάνισης. Και καλύτερο tackling θα δώσουμε φυσικά στον Van de Ven, ο οποίος έβαλε και γκολ στο Champions League και ήρθε μετά στο παιχνίδι με τη United. Στο 1-1 ήταν η επέμβαση που έκανε, το βλέπετε και το βίντεο. Και να πω επίσης ότι είναι ο μόνος παίκτης στα top 5 πρωταθλήματα της Ευρώπης που έχει πάνω από 3 γκολ, πάνω από 2 tackling, τελευταίο παίχτη τη φετινή σεζόν, οπότε το βραβείο του ανήκει δικαιωματικά. Αυτά ήταν τα βραβεία που θέλαμε να δώσουμε για αυτήν την αγωνιστική. Και πάμε τώρα στο τελευταίο μέρος, που είναι το δικό μας, που μιλούμε, Instagram. Και εδώ στο βίντεο, αν θέλετε, μπορείτε να γράψετε comments. Και στο Instagram να μου στείλετε σε poll ή διάφορα άλλα που βάζουμε ερωτήσεις ή από μόνοι σας, random, it's okay. Είχα βάλει έναν story, εάν είναι ο Pep Guardiola ο καλύτερος ever manager στην Premier League, στην ιστορία της Premier League. Και μου στέλνατε απαντήσεις, λίγοι μου είπατε ναι, περισσότεροι μου είπατε για τον Ferguson, ότι είναι ο καλύτερος. Εντάξει, εγώ έκανα την ερώτηση, εγώ να σας πω ήταν λάθος η ερώτησή μου αρχικά. Δεν μπορούμε να τους συγκρίνουμε. Είναι λες και συγκρίνεις και έναν παίκτη, ας πούμε, τον Χάλαντ με έναν επιθετικό πριν 50 χρόνια. Άλλον ποδόσφαιρο, άλλη προσέγγιση, άλλα δεδομένα, άλλα σώματα, άλλη τεχνολογία. Το ίδιο ισχύει με τους δύο που ανέφερα. Ο άλλος ήταν όλη του τη ζωή σε μια ομάδα. Εντάξει, κάνει long-term παρουσίες σε ομάδες και ο Guardiola και στην Barcelona, τώρα στη City. Είχε περάσει και από τη Γερμανία. Αλλά δεν είναι για να τους συγκρίνεις. Ο καθένας, νομίζω, είναι κορυφαίος για την εποχή στην οποία είναι και δεν μπορούν να συγκριθούν μεταξύ τους. Αλλά just for the record, Ferguson έχει 13 τίτλους Premier League, 26 χρόνια στην United. Έχει 2 Champions League, 5 FA Cup. Εντάξει, έφτιαξε και 3-4 διαφορετικές ομάδες, νομίζω, που κατέκτησαν τίτλους. Είναι 7 χρόνια στην Premier League ο Guardiola, έχει 6 τίτλους, 1 Champions League με τη City, έχει άλλα 2 με την Barcelona και έχει ποσοστό νικών πλέον ο Guardiola 74% και είναι το ψηλότερο στην ιστορία της Premier League. Δεν είναι για να τους συγκρίνω, απλά λέω κάποια δεδομένα για αυτούς τους δύο. Άρα η δική μου άποψη που με έχετε ρωτήσει είναι ότι δεν μπορούμε να τους συγκρίνουμε. Γενικότερα δεν μου αρέσει να συγκρίνονται από άλλες εποχές με άλλες εποχές. Δηλαδή το Μέση με τον Πελέ, δεν ξέρω κι εγώ ποιον, με κάποιον από πριν πάρα πολλά χρόνια. Ο καθένας είναι για την εποχή του. Αν θα τους συγκρίνεις, το Μέση με τον Ρονάλντο. Ξεκάθαρα, δεν θα πας πιο πίσω ή πιο μπροστά. Ή τώρα που λένε για τον Χάλαντ, αν θα είναι σαν τον Μέση ή σαν τον Ρονάλντο, είναι κατηγορία μόνος του. Μπορεί να συνδυάζει και πράγματα κυρίως του Ρονάλντο με την έννοια ότι δουλεύει πάρα πολύ. Έχει πάρα πολύ καλόν εγωισμό μέσα στο παιχνίδι. Θέλει να σκοράρει, βλέπει αριθμούς, βλέπει στατιστικά. Εντάξει, και ο Μέση τα έβλεπε, αλλά ήταν άλλο στυλ. Ο οποίος Μέση, φίλος μας ο Μέση, πήγε στο Camp Nou των αγενισμένων, έγινε χαμός. Σχόλια, comments, likes κτλ. Που πήγαινε να το δει. Ήταν ωραία εικόνα. Μας έλειψε, νομίζω, όλους. Πεθυμίσαμε να δούμε Μέση και Μπαρτσελόνα με κάποιον τρόπο να συνδέονται. Δεν ξέρουμε αν θα υπάρξει κάποιος τρόπος στο μέλλον. Εμείς πιστεύουμε και ευελπιστούμε. Και νομίζω ότι θα σας βάλω poll στο Instagram να διαλέξεις Μέση, Ρονάλντο και γιατί. Όχι ότι τους ζούμε πλέον, αλλά έτσι εμείς οι millennials. Millennials που είμαστε, ναι. Ναι. Ωραία. Που τους ζήσαμε, ας θυμηθούμε λίγο τα παλιά. Και νομίζω κάπως έτσι κλείνουμε και το επεισόδιο. Έχουμε break για εθνικές ομάδες. Θα επιστρέψουν όμως και στην Premier και στο Champions League. Θα έχουμε πάρα πολλά να πούμε. Θα τα πούμε και από το Instagram. Θέλω και άλλες απόψεις. Και όχι να μου στέλνετε ΑΒ, ΓΔ. Άποψη, να συζητήσουμε, να φέρουμε έτσι περιστατωμένα πράγματα στο τραπέζι. Λοιπόν,
Αυτά. Εμείς θα τα πούμε, ξέρετε εσείς, και ραντεβού στο Andreas Playbook σε 2 εβδομάδες με μεγάλο επεισόδιο και με short videos τις επόμενες ημέρες. Bye bye!